προσφύγικον των λαών φέρον τη σωτηρίαν και το προσφύγικον των λαών και φέρον τη σωτηρίαν σαν το πετεμετηριόν σιγαρσικά θα χωριών σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά. Πατώμη και το γυάλον και παπορέα να μένε και τη γάρση και το λαό στην Ελλάδα θα φέρνε και τη γάρση και το λαό και στην Ελλάδα να φέρνε σαν το πετεμετηριόν σιγαρσικά θα χωριών σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά. Χριστίμνα αποδεδίζωσε και νεσί πίσον το θαμάν και σωνόμα στο αΐον και δευτατράνο λαμπαδάν και σωνόμα στο αΐον δευταγότρανον ταμάν σαν το πετεμετηριόν σιγαρσικά θα χωριών σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά σαν χωραφέ και σαρασιά σκουντουλίζαν τα χασχασιά.